Φίλες και φίλοι μου, αγαπημένοι και Μιχάλη μου, καλοκαιράκι και σήμερα θα φτιάξουμε έναν καλοκαιρινό φαγητό. Θα κάνουμε τηγανίτες με κολοκυθάκι, μπάλκαπο, το γλυκοκόλοκο που κάνουμε τις κολοκοτές μας που βάζουμε μέσα στο λουβί, το μαυρομάτικο, το φρέσκο και το ξηρό, αλλά μπορούμε και με άλλον είδος κολοκυθιού. Εγώ το έχω τούτο, θα το χρησιμοποιήσω τούτο, φίλες μου. Φτιάξτε και εσείς, φίλοι μου, αυτήν την πανεύκολη καλοκαιρινή συνταγή και θα νιώσετε ευλογία, πραγματικά τυχερή. Είναι χορταστικό, εξαιρετικό φαγητό. Να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Πολύ σας ευχαριστούμε για τα θερμά σας σχόλια. Φτιάξτε τη συνταγή, μην το αμελήσετε. Και συνεχίζουμε με το κολοκύθι μας που θα το κόψουμε πολύ λεπτές φετούλες και το αλατίζω και το βάζω στο σουρωτήρι μου να βγάλει τα περιττά υγρά. Όπως είδατε, είχα και ένα χαρτί κουζίνας για να απορροφήσει και να μου στεχνώσει τούτον το όμορφο κολοκύθι. Είναι τα μπάρκαπο, αλλά μπορούμε και άλλα κολοκύθια να χρησιμοποιήσουμε. Σε τούτη τη λεκάνη μου έχω βάλει 3 ολόκληρα με 3 αυγά, έναν ποτήρι φρέσκο γάλα, είναι το πλήρης, 200 ml. 30 ml ελαιόλαδο, είναι 3 κουταλιές. 3 κουταλιές χαλούμι τριμμένων ή άλλων τυρί που έχετε εσείς, είναι περίπου 45 γραμμάρια. Μία κουταλιά δυόσμο, θα τον τρίψω μέσα για να μου δώσει ωραίο άρωμα, είναι περίπου 2 με 3 γραμμάρια, αλάτι, πιπέρι, 2 κουταλάκια baking powder, είναι 16 γραμμάρια. Και εδώ έχω περίπου 2 φλιντζάνια αλεύρι, δεν είναι ακριβώς 2 φλιντζάνια, είναι 270 γραμμάρια, είναι φαρίνα. Αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και ζαχαροπλαστικές, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Και ακόμα και χωριάτικο. Και πάμε να το φτιάξουμε τούτο το όμορφο καλοκαιρινό φαγητό, τούτες τις όμορφες τηγανίτες. Επίσης, Μιχάλη μου, θέλουμε και λάδι περίπου 700 ml. Εγώ να το τηγανίσω σε ελαιόλαδο. Τώρα θα χτυπήσω τα γάλα. Με το γάλα μου προσθέτω το 200 ml έναν ποτήρι φρέσκο πλήρες γάλα. Βάζω τα 30 ml ελαιόλαδο, 3 κουταλιές. Δηλαδή αρχίζω με τα υγρά. Να φύγουν όλα τα υγρά. Θα βάλω το χαλούμι μου, το τριμμένο, είναι 3 κουταλιές 45 γραμμάρια. Ανακατεύεται και αυτό. Ό,τι δεν χρειάζεται φεύγει. Θα βάλω και το δυόσμο μου, το φρεσκό τριμμένο, τούτα τα φιλαράκια, να δώσω και άρωμα. Ή μαϊτανό ή δυόσμο. Τώρα βάλω και μαϊτανό. Εγώ προτιμώ δυόσμο επειδή έβαλα χαλούμι, θέλω να το συνδυάσω με το δυόσμο. Θα βάλουμε Αλάτι. αλάτι. Δεν είναι λοιπόν και αλάτι. Θα μπει μια κουταλιά. Θέλει, γιατί να μπουν και το κολοκυθάκια, αλλά ένα ανάγκη να το βάλουμε από την αρχή. Να το κάνουμε και λίγο πικάντικο, να βάλουμε και λίγο πιπεράκι. Άρα θα βάλεις και πιπέρι. Και πιπέρι. Τούτα τα φαγητά θέλουν και μια πικάντικη γεύση, κατά τη γνώμη και δική μου. Πάμε. Θα μπουν τα 2 κουταλάκια baking powder, που να μας το φουσκώσει, διότι είπαμε ότι θα είναι τηγανίτες. Μοιάζουν πάρα πολλά με τις τηγανίτες. Έχουν αυγό, έχουν γάλα, αλλά θα κάνουμε αλμυρές με κολοκυθάκια μέσα. Τούτα τα όμορφα γλυκά κολοκύθια. Και περιμένει το αλεύρι. Να βάλεις τα κολοκύθια. Το βάλω το αλεύρι, Μιχάλη. Θα βάλω το μισό περίπου. Πόσο αλεύρι είναι, είπαμε? Είναι 270, σχεδόν 2 φλιντζάνια. Αλλά έτσι θα το βάλω όλο. Θα κάνω ένα μέρος να ρίξω μέσα τα κολοκυθάκια μου, διότι θα κάνουν την υγρασία και τούτα. Ο χυλός μας είναι αραιός, να τον κάνουμε πιο πηχτό. Θα προσθέσεις αλεύρι. Αλεύρι. Το χαλούμι, Μιχάλη, ήταν χοντροτριμμένο στον τρίφτη. Τούτα μπορούμε να τα μοιράσουμε κιόλας. Στη μέση. Στη μέση. Αν είναι μεγάλα κομμάτια, τα μοιράζεις στη μέση. Αν το κολοκύθι είναι πολύ μεγάλο, Μιχάλη, θα το μοιράσουμε στη μέση. Τούτο δεν ήταν πολύ Μεγάλο. Βλέπεις, από το κεφάλι καταλάβεις ότι δεν ήταν πολλά. λεπτό, μικρό κολοκυθάκι. Μπει όλο το αλεύρι. Βάλουμε σιγά σιγά, θα κάνουμε ένα... Όσο πάρει. Όσο πάρει. Θα δούμε, χτες που το έκανα, το πήραν όλο, τα 270 γραμμάρια τα πήραν όλα. Ενώ τώρα... Χθες είχες και κοτόπουλο. Πήραν τα 250 γραμμάρια, φίλες μου. Έτσι χαμνό μου το θέλεις? Ναι, τόσο χαμνό, διότι εστράγγισα πάρα πολύ καλά τα κολοκύθια μου. Περίπου 250 γραμμάρια.
Αν έχουν υγρασία θα πάρει όλο το αλεύρι. Θα πάρει όλο το αλεύρι. Εγώ επειδή τα στράγγιξα πάρα πολύ, περίπου 2 ποτήρια καλά γεμάτα, 250 γραμμάρια. Άντε Μιχάλη μου, έτοιμο. Και πάμε. Και πάμε για τηγάνισμα. Πάμε για τηγάνισμα. Ανάβεις τη φλόγα, να ζεσταθεί το ελαιόλαδο. Έβρασε το λάδι μας. Έβρασε. Ωραία. Και πάει. Πάει η πρώτη τηγανίτα. Πάει η δεύτερη τηγανίτα. Σιγά σιγά βάλουμε τις έτσι. Έτσι. Έβαλα μεγάλο τηγάνι για να κάνουμε αρκετές. Βοηθάει η κουτάλα τούτη, διότι έχει... Βλέπεις την πως έχει τη χολέτρα τούτη. Ναι. Ωραίες, α. Ναι. Και τα γυρίζεις Κέρδος. αναλόγως γρήγορα. Τα θεωρώ μετά. Θέλονται ωραίες, α. Ναι. Ωραία, φαίνονται μέσα, είδες τα κολοκυθάκια τώρα που είναι Ναι. μέσα. Α, Φαίνεται ωραία μέσα το κολοκύθι. αλλά είπαμε, λεπτές φερτούλες, τούτο να το προσέξετε. Αν δεν έχουν τον κόπτη, Με τον κόπτη τούτο μπορούν στον τρίφτη, τι να το κρύψω. τούτο με του τρίφτη, Α, σε αυτόν. σε αυτόν και να το κόψουν εδώ να είναι λεπτέα, Άρα εδώ θα το πει σε λεπτές σε λεπτές φερτούλες. Αν δεν... Όμως πρέπει να είναι μικρό το κολοκύθι. Ναι. Το τελευταίο γύρισμα. Μόλις πάρουν τέτοιο χρώμα, νομίζω είναι έτοιμες. Έτοιμες να πάρουν έναν όμορφο χρώμα. Είναι υπέροχο καλοκαιρινό φαγητό. Έχουμε τα κολοκυθάκια με τα αυγά. Κολοκυθόπιτες. Έχουμε κολοκυθόπιτες. Κολοκυθοκεφτέδες. Απαναγία μου, εξαιρετικοί κολοκυθοκεφτέδες, φίλες μου, κάθε τους τώρα το καλοκαίρι και να σας εντυπωσιάσουν. Εν τω μεταξύ τούτα γίνονται αρκετά. Μπορεί να τα κάνουμε και πιο μικρά, Μιχάλη, ή πιο μεγάλα. Σαν τούτο είναι πιο μικρό. Και στις συνταγές σου δίνεις όλες τις πληροφορίες για να έχουν όλοι επιτυχία. Ακριβώς. Άρα έχει κάτι μέσα. Το λάδι το παίρνουμε καθαρίζουμε. για να μην καεί. Ναι, έτσι. Αργά και όμορφα να κάτσει καλά. Απαλά. Απαλά. Πολύ ωραία. Έτσι απαλά. Να μην λερώνουμε ούτε τον γκάζι μας, αλλά να έρχονται και τούτες όμορφες, όχι μόνο τον γκάζι μας και το λάδι μας. Να κάνεις ένα τραπέζι τώρα το καλοκαίρι. Είναι μεζεδάκι. Είναι ένα μεζεδάκι για τούτους που έχουν ταβέρνες. Μπορούν να το κάνουν εντυπωσιακό μεζεδάκι. Είναι ιδέες. Μα τι όμορφες, δε τι όμορφες τηγανίτες, αλμύρες, κολοκυθοτηγανίτες φίλες μου, ειλικρινά. Αλλά... Έχει τη διαδικασία. Μια χαρά είναι. Καθαρίζουμε το τηγάνι μας, ό,τι έμεινε μέσα και πάμε. Είναι όμορφη, Πάμε και έτσι με τα όμορφα τελευταία. πράγματα. Και η τελευταία μας δόση. Ώρα καλή και ώρα χρυσή φίλες μου. Καλοκαιρινά φαγητά από την Ελίζα. Έχουμε τους αθούς, τους γεμιστούς, τους κολοκυθοαθούς Μιχάλη. Εξαιρετικοί. Κάντε τους φίλες μου. Έχουμε τους Τα μελίζι. κολοκυθιάς. Ναι, αυτή κολοκυθιάς. Και ένα κολόκι πάνω. Άντε μάνα μου. Α, δόξα σε Θεούς. Και βγαίνουν και τα τελευταία μας. Ακόμα μια συνταγή από μένα. Δέστε τι ωραίο. Είναι ένας φανταστικός μεζές, φίλοι και φίλοι. Όσοι το δοκιμάσετε θα το διαπιστώσετε. Μιχάλη μου, ποιος θα περάσει πάνω από αυτήν την πιατέλα και να μην αρπάξει ένα. Εγώ ήδη έφαγα έναν έτσι του φτέρου. Πανεύκολη συνταγή, καλοκαιρινή συνταγή από την Ελίζα με πολύ αγάπη φίλες και φίλοι μου. Και όσοι δεν τρώνε κολοκύθι θα το φάνε μέσα σε αυτές τις τηγανίτες. Πράγματι. Και θα το απολαύσουν και θα τους αρέσει και θα μάθουν να τρώνε και τα κολοκύθια. Άτε, να δοκιμάσεις. Βεβαίως θα φάω περιμένω. ακόμη έναν έτσι πριν το φαγητό. Φίλοι και φίλες, όταν αρχίσετε με αυτόν το μεζεδάκι θα θέλετε να χορτάσετε με μόνον αυτό. Εγώ ήδη έφαγα ένα. Αφρός. Πάρα πολλά ωραίο, εξαιρετικό. Και το Μέσα. χαλούμι μέσα Ο γιος μαζί μου. με το κολοκύθι και η μυρωδιά του γιος μου πραγματικά. Θυμίζει Εξαιρετική. φλαούνα. Εγώ μπορώ να μην περιμένω το κυρίως φαγητό. Με ένα δροσιστικό μποτόν είναι ό,τι πρέπει. Έτσι λεπτές φετούλες στο κολοκύθι, δεν θέλει πολύ τηγάνισμα, έχει ωραιότατη γεύση. Ωραιότατο, το νιώθω τώρα μέσα, είναι λίγο κρατεό και το νιώθω.
Συνταγές από την Ελίζα, φίλες μου. Δέστε τες, κάνετε τες καλοκαιρινές. Να σε τι ωραίο που είναι. Δε τι ωραίο μου μέσα. Γύρι στο Μιχάλη. Γεμάτον κολοκύθι, Ναι. χαλουμάκι και η ζύμη του. Μια εξαιρετική ξεχωριστή τηγανίτα. Φανταστικά γευσάτο, υπέροχο, φανταστικό. Έτσι, ο Μιχάλης, έτσι. Πάω και για το τρίτο. Άντε Μιχάλη. Χαιρετούμε τους φίλους μας. Καλή συνέχεια σε όλους τους φίλες μου. Καλό καλοκαιράκι με ωραία φαγητά, ωραίες συνταγές από την Ελίζα. Right, φίλοι μου, φτιάξτε την και δεν θα χάσετε. Θα με ευγνωμονείτε. Και εμένα και την Ελίζα που σας την έδειξε. Όποιος δεν τη φτιάξει χάνει. Να είστε όλοι καλά. Καλό καλοκαίρι.